Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η μηχανή του χρόνου θα κάνει απόψε μάλλον ένα πικρό ταξίδι στην ιστορία και θα αναζητήσει την πορεία κάποιων ηρώων του 1821. Ερευνά τη δράση τους και παρουσιάζει το άδοξο τέλος που τους επεφύλαξε η επίσημη πολιτεία αμέσως μετά την απελευθέρωση. Αν βάζαμε έναν τίτλο στην εκπομπή, αυτός θα ήταν «Η πατρίς αγνομονούσα». Ένας από τους πιο γνωστούς και σημαντικούς ήρωες του 21 ήταν αναμφίβολα ο Νικηταράς, γνωστός ως Τουρκοφάγος. Τίμιος και ανιδιοτελής. Από την αρχή της Επανάστασης βρισκόταν πάντα στην πρώτη γραμμή των μαχών, στο πλευρό του θείου του, του Κολοκοτρώνη. Στη μάχη στα Δερβενάκια μάλιστα, η ορμητικότητά του ήταν τόσο μεγάλη που έσπασε 3 σπαθιά, ενώ το 4ο κόλλησε στο χέρι του, καθώς από την ένταση του αγώνα έπαθε αγκύλωση και χρειάστηκε ιατρική βοήθεια για να ανοίξει. Ωστόσο, μετά την απελευθέρωση άρχισαν οι περιπέτειές του. 2 φορές συνελήφθη και το 1839 φυλακίστηκε μετά από κατηγορία για συμμετοχή σε συνωμοσία κατά του βασιλιά Όθωνα. Τα βασανιστήρια που πέρασε στη φυλακή ήταν φρικτά. Όταν πια αποφυλακίστηκε, η υγεία του είχε κλονιστεί σοβαρά, με αποτέλεσμα να πεθάνει λίγο αργότερα πάμφτωχος, τυφλός και λησμονημένος. Ο φοβερός και τρομερός αγωνιστής, ο Τουρκοφάγος, ο ανιδιοτελής, πριν πεθάνει είχε καταλήξει ζητιάνος και μάλιστα με άδεια που του χορήγησε η ίδια η πολιτεία. Ο Νικηταράς, ανιψιός του Κολοκοτρώνη, υπήρξε ένας από τους πιο γενναίους και τίμιους πολεμιστές της Επανάστασης. Είχε τρομερές αθλητικές ικανότητες. Έτρεχε πάρα πολύ γρήγορα, είχε πολύ μεγάλη αλυτική ικανότητα, ως παιδί σκληραγωγημένο στον ένοπλο βίο. Πολύ πιστός στον Κολοκοτρώνη, δεν τον εγκατέλειψε ποτέ. Θα τον δούμε παρόντα σε όλες τις μάχες του αγώνα, στο Βαλτέτσι, στα Δολιανά, όπου εκεί κέρδισε και τον τίτλο του Τουρκοφάγου, στα Δερβενάκια, στο Μεσολόγγι, στην Αράχοβα. Η μάχη όμως που ανέδειξε την αρετή και τον ηρωισμό του ήταν εκείνη στα Δερβενάκια. Ο Νικηταράς και μόνο στη θέα των τουρκικών ορδών που έμπαιναν στο στενό σεληνιάστηκε. Για τον Νικηταρά ο πόλεμος της μάχης ήταν ερωτικό κάλεσμα. Η συμπλοκή σε μάχη σώμα με σώμα ήταν στην κυριολεξία ερωτική πανδεσία για τον Νικηταρά. Ο ίδιος, επειδή είχε τόσο πολύ κουραστεί πάνω στη μάχη, η παράδοση μας λέει ότι φώναζε στον εαυτό του «Νικήτα, κουράγιο, Τούρκους σφάζεις». Σύμφωνα με την παράδοση, κατά τη διάρκεια της μάχης στα Δερβενάκια, ο Νικηταράς άλλαξε 4 σπαθιά, καθώς τα 3 έσπασαν. Και από τη συνεχή μάχη κοκάλωσε το χέρι του. Δεν μπορούσαν να του τραβήξουν το σπαθί από το χέρι. Προσπαθούσαν με ζεστές κομπρέσες να μαλακώσουν τους τένοντες και τους μυς για να μπορέσει να απελευθερωθεί το χέρι του από το σπαθί, το οποίο συνοδεύονταν και από αφόρητους πόνους, όπως καταλαβαίνουμε. Και οι Τούρκοι πιστεύανε και τρέμαν τον Νικηταρά, γιατί πιστεύανε ότι είχε εξοδώσει πάρα πολλούς. Λέγανε μάλιστα ότι είχε φτάσει να έχει σκοτώσει 1000 Τούρκους. Κι όμως ακόμα και οι εχθροί θαύμαζαν το ήθος του. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση όπου συνάντησε σε μια μάχη η Μηθανή έναν χτυπημένο Τουρκαλβανό και τον οποίο τον έστειρε στην πλάτη του προκειμένου να τον πάει σε κεφαλόβρυσο και να του περιθάλψει τα τραύματα, όπως επέβαλε όχι τόσο το δίκαιο όσο η ηθική και η τιμή του πολέμου. Ήτανε και διάσημος για την τιμιότητά του. Έγινε, καταλάβανε οι άλλοι της Τριπολιτσάς και είναι από τους ελάχιστους, όταν εκεί πιστέψαν ότι έχουμε πάρα πολύ, μαζεύτηκαν πάρα πολλά λάφυρα και ενώ είχαν μιλήσει ότι τα λάφυρα αυτά θα δοθούν για τον αγώνα, στο τέλος ο καθένας έπαιρνε και έφευγε λάφυρα. Είναι από τους ελάχιστους που δεν πήρε ούτε ένα μικρό κομμάτι. Ήταν ανιδιοτελέστατος.
εκπληκτικός σαν άνθρωπος. Υπάρχει το περιστατικό που αναφέρει η παράδοση με τις ασημένιες πιστόλες που του δώρισε ο Δημήτριος Υψηλάντης στα Δερβενάκια, τις οποίες τις δέχτηκε μόνο και μόνο για να τις πουλήσει ώστε να θρέψει την οικογένειά του. Κατόπιν σφοδρής επιμονής όλων των πρωτοκαπεταναίων που συμμετείχαν στα Δερβενάκια, του προσέφεραν ένα άλογο, μια σκαλιστή ταμπακέρα και ένα δαμαντοπίκλητο σπαθί. Την έστειλε στη γυναίκα του και της είπε: κράτα αυτή την ταμπακέρα για να με θυμάσαι. Εσύ είσαι η αγάπη μου μετά την πατρίδα. Το αδαμαντοπίκλητο σπαθί, ένα υπέροχο δαμασκηνό σπαθί, δεν θέλησε να το κρατήσει. Το έστειλε στο ταμείο της Ύδρας που είχαν συστήσει οι Ιδραίοι Καραβοκύρδες για την ενίσχυση του στόλου. Οι Ιδραίοι Καραβοκύρδες του το επέστρεψαν με μια εξαιρετικά συγκινητική επιστολή και του είπαν ότι αυτό το σπαθί έχει αξία μόνο όταν το κρατάει ο νικηταράς. Και ως εκ τούτου δεν μπορούν να του στερήσουν αυτή την τιμή. Το έδωσε να πουληθεί, να μαζέψουν χρήματα για να ελευθερώσουν μεσολογγίτες όπως και έγινε. Μετά την απελευθέρωση ο Νικηταράς στήριξε τον Καποδίστρια και όταν ήρθαν οι Βαβαροί άρχισαν οι περιπέτειές του. Ο ανεβιοτελής τουρκοφάγος συνελήφθη 2 φορές από την πατρίδα που ο ίδιος ελευθέρωσε. Συνελήφθη μαζί με τον Κολοκοτρώνη, τον Πλαπούτα και λοιπούς καπεταναίους, αλλά απελευθερώθηκε σχετικά σύντομα. Συλλαμβάνεται για δεύτερη φορά όταν ο πεθερός του συμμετέχει σε ανταρσία. Φυλακίστηκε και παραπέμφθηκε σε δίκη στην Πύλο, όπου το Νοέμβριο η κατηγορία κατέρευσε και αθώθηκε και αποφυλακίστηκε. Το 1938 συμμετέχει στη φιλορθόδοξη εταιρεία, της οποίας ηγείται ο αδερφός του δολοφονημένου Καποδίστρια. Ήταν μια συνωμοτική οργάνωση η οποία θεωρούσε ότι πρέπει να γίνει μια δυναμική ενέργεια, μάλλον μιλάμε για σύλληψη του Όθωνα, ώστε να αναγκαστεί να ασπαστεί το ορθόδοξο δόγμα και να ξεκινήσει έναν αγώνα για την απελευθέρωση των τουρκοκρατούμενων εδαφών. 2 όμως νεότερα μέλη της εταιρείας, Ρενιέρης και Παπάς, περίλθαν σε αντιδικία μεταξύ τους, με αποτέλεσμα ο Εμμανουήλ Παπάς να προδώσει τις ενέργειες της φιλορθόδοξου εταιρείας στην Βαβαρική Αυλή και να συλληφθούν πάρα αυτά ο Νικηταράς, ο Τζορτζέτος Καποδίστριας και ο Ρενιέρης. Ο Νικηταράς συνελήφθη με την κατηγορία ξανά της συνωμοσίας κατά του θρόνου και φυλακίστηκε το Δεκέμβριο του 1839. Κελιά με πολύ μεγάλη υγρασία, σύτηση ελλειπής, καθημερινή ξυλοδαρμή, άρνηση επικοινωνίας με τους δικούς τους ανθρώπους, άρνηση του Όθωνα να παρασχεθεί οποιαδήποτε ιατρική περίθαλψη στους κρατούμενους ή ακόμα και να μεταφερθούν στο νοσοκομείο. Ήδη ο Νικηταράς άρχισε να αντιμετωπίζει πολύ σοβαρά προβλήματα. Ακολουθούν φρικαλαίοι βασανισμοί του μέσα στην φυλακή. Ολονύχτιες μαστιγώσεις. Χτυπήματα με το κοντάκι των υποκόπανων των όπλων. Ώσπου ο Νικήτας του τσάκισαν πλευρά, αρθρώσεις, βρίσκονταν ήδη και στα πρώτα στάδια ζαχαρόδους διαβήτη, με αποτέλεσμα να παλεύει στην κυριολεξία με το θάνατο. Η γυναίκα τον ρώτησε τι σου έκαναν. Ο Νικηταράς, η μηθανής, της απάντησε κοντακές, φοβερές. Κατόπιν παράκλησης της γυναίκας του,
Τον επισκέφθηκε ο Βαβαρός γιατρός που είχαν στις φυλακές, ο οποίος τον είδε σε τέτοια κατάσταση και παρόλα αυτά γνωμάτευσε ότι δεν έχει τίποτα. Ο ετοιμοθάνατος αγωνιστής παραπέμπεται σε δίκη. Τον εξόρισαν στην Αίγινα, όπου έμεινε περίπου για 1,5 χρόνο. Η επιστροφή του από την εξορία τον βρήκε σε άσχημη σωματική και ψυχολογική κατάσταση. Γύρισε στο φτωχικό του σπίτι στον Πειραιά. Εκεί τον υποδέχτηκαν συγγενείς και φίλοι. Ουσιαστικά όμως δεν υποδέχτηκαν τον αγέροχο πολεμιστή των Δερβενακίων, αλλά έναν γέροντα με πολύ κακή κατάσταση της υγείας του. Είχε ζάχαρο, δεν το ήξερε, έμεινε τυφλός και όταν απελευθερώθηκε 1,5 χρόνο μετά ήταν εντελώς τυφλός. Η κόρη του, η μικρότερη κόρη του, όταν τον είδε να βγαίνει από τη φυλακή, έπαθε ένα ψυχολογικό σοκ με αποτέλεσμα να χάσει τα λογικά της. Σε τόσο άθλια κατάσταση είδε τον πατέρα της να βγαίνει από τη φυλακή. Και η οποία του είχε παθολογική αδυναμία, όταν τον είδε αποφυλακισμένο, που ήταν καταματωμένα τα ρούχα του, έχασε τα λογικά της και μέσα σε παραλήρημα που συνήθως έλεγε ότι ωραία που σου κάνουν πάνε τα κόκκινα πατέρα μου, από τα αίματα που είχαν τα ρούχα του. Ο Νικηταράς, ο αγωνιστής που ποτέ δεν καταδέχτηκε να λαφυραγωγήσει ή να πληρωθεί για τις υπηρεσίες του, αναγκάστηκε να καταφύγει στην ελεημοσύνη των ξένων. Έκανε αιτήσεις μαζί με άλλους να του δοθεί μια σύνταξη να κάνει κάτι. Δεν του δόθηκε τίποτε. Του δόθηκε, η πολιτεία του έδωσε μια εκπληκτική θέση. Κάθε Παρασκευή απόγευμα να έχει μια θέση να ζητιανεύει έξω από τον ναό της Ευαγγελίστριας. Και μάλιστα η θέση την οποία του είχε χορηγηθεί δεν ήταν και θέση αρκετά προσοδοφόρα. Στηνόταν εκεί ο Νικηταράς με απλωμένο το χέρι και περίμενε από τους περαστικούς να του δώσουν τον οβολό τους. Σύμφωνα με την παράδοση, κάποιος από τους πρεσβευτές των μεγάλων δυνάμεων, τον οποίος γνώριζε πολύ καλά τη δράση του, τα έργα του, έμαθε για το πώς πλέον ζούσε ο Νικηταράς. Έστειλε κάποιον από τους επιτετραμένους της πρεσβείας, ο οποίος γνώριζε και ο ίδιος τον Νικηταρά, για να τον συναντήσει. Τον βρήκε πράγματι στην περιοχή εκείνη όπου επετούσε, με απλωμένο το χέρι. Μόλις ο Νικηταράς αντιλήφθηκε, μισότυφλος πλέον, ότι κάποιος γνωστός τον πλησιάζει, μάζεψε αμέσως το χέρι του. Ο απεσταλμένος το ρώτησε, «Τι κάνετε εδώ, στρατηγέ μου?» Ο Νικηταράς απάντησε με δύναμη και όσο θάρρος είχε μέσα του, ότι «Κάθομαι εδώ και απολαμβάνω την ελεύθερη πατρίδα μου». Ο απεσταλμένος απάντησε, «Καλά, κάθεστε στον δρόμο και απολαμβάνετε την πατρίδα σας?» Ο Νικηταράς του είπε ότι «Η πατρίδα μου χορήγησε σύνταξη για να ζω με μεγάλη ευπρέπεια και άνεση και μ' αρέσει να κάθομαι στον δρόμο για να βλέπω και να παρατηρώ πώς ζει ο υπόλοιπος κόσμος». Αφού συζήτησαν αρκετή ώρα, φεύγοντας ο απεσταλμένος, άφησε να του πέσει από την τσέπη ένα πουγγί γεμάτο χρυσά φλουριά. Ο Νικηταράς βέβαια δεν το είδε, άκουσε όμως τον ήχο μάλλον από τα φλουριά, έσκυψε, το βρήκε, το ψηλάφισε, κατάλαβε τι είναι και φώναξε στον επιτετραμένο. «Κάτι σου έπεσε και μάλιστα είναι φλουριά. Πάρτα γιατί η περιοχή είναι επικίνδυνο, μπορεί κάποιος να στα πάρει». Ούτε και τότε και ούτε και με αυτόν τον τρόπο ο Νικηταράς καταδέχτηκε βοήθεια από οποιονδήποτε άλλο. Το 1843, όταν έγινε το κίνημα της 3ης Σεπτεμβρίου και ο Όθωνας αναγκάστηκε να δώσει σύνταγμα, να παρέξει σύνταγμα στη χώρα,
το απεδόθη, το πενεμήθη ο βαθμός του υποστρατήγου, από το οποίο εξασφάλισε μια πενιχρή σύνταξη. Το 1849 πέθανε σε ηλικία 68 ετών. Η τελευταία του επιθυμία ήταν να ταφεί δίπλα στον Κολοκοτρώνη, όπως και έγινε. Τον πήραν στους ώμους τους αρχικά συμπολεμιστές του. Και ο λαός είχε ξεσπάσει σε εγωερό κλάμα. Η δημοτική παράδοση παραδίδει, χωρίς να καταγράφεται σε κάποιο από τα κείμενα, ότι όταν ο νεκροθάφτης έριξε την πρώτη φτιαριά με χώμα στο μνήμα του, λιποθύμησε, διότι αναλογίστηκε σε ποιον άντρα έριξε χώμα. Ωστόσο φαίνεται ότι ο θάνατος της γυναίκας του και των παιδιών του και η έλλειψη στενών συγγενών και άμεσων απογόνων στάθηκε αφορμή να μην ενδιαφερθεί κανένας για τη σωρό του. Και αυτή χάθηκε. Φυσικά σήμερα δεν υπάρχουν ούτε ο τάφος του ούτε τίποτα άλλο εκεί στο νεκροταφείο. Αλλά όπως είπε έγραψε και ο Καμπούρογλου, οι Έλληνες δεν πρέπει να στεναχωριούνται, διότι για τον Νικηταρά πάσα ελληνική γης έχει ανοιχτές τις αγκάλες. Κάποιοι ξεχώρισαν για το θάρρος τους, τη γενναιότητα και την ηγετική τους αρετή. Εμείς σήμερα σας παρουσιάζουμε και τη στάση της ελεύθερης πλέον Ελλάδας που γύρισε την πλάτη σε πολλούς αγωνιστές. Η συνέχεια σε λίγο. Ένας άλλος ήρωας που ρίχτηκε με πάθος στον απελευθερωτικό αγώνα αλλά είχε άδοξο τέλος ήταν ο Οδυσσέας Ανδρούτσος. Δεν δίστασε όμως με την έκρηξη της Επανάστασης αυτός ο ήρωας να στραφεί δυναμικά εναντίον των Τούρκων, αν και ήταν στην αυλή του Αλή Πασά. Ωστόσο, οι συνεχείς συγκρούσεις του με σημαντικά πολιτικά πρόσωπα της εποχής οδήγησαν σε πολλές απόπειρες δολοφονίας εναντίον του. Λίγοι γνωρίζουν ότι ακόμα και στον ίδιο τον Νικηταρά είχε προταθεί να δολοφονήσει το φίλο και συμπολεμιστή του Ανδρούτσο. Απογοητευμένος από την αχαριστία αυτή, λέγεται ότι συνεργάστηκε με τους Τούρκους, αλλά γρήγορα το μετάνιωσε και παραδόθηκε στο πρωτοπαλίκαρό του, τον Γκούρα. Φυλακίστηκε στο φρούριο της Ακρόπολης, όπου δολοφονήθηκε. Η δολοφονία του παρουσιάστηκε ως ατύχημα κατά την υποτιθέμενη προσπάθειά του να αποδράσει. Πολλά χρόνια αργότερα ένας αυτόπτης μάρτυρας θα αποκαλύψει τη φρικτή αλήθεια. Κι έτσι το όνομα του Ανδρούτσου θα αποκατασταθεί. Η ιστορία όμως, εκτός από τον ηρωισμό του, καταγράφει και την προδοσία της επίσημης πολιτείας σε βάρος ενός αγωνιστή για την ανεξαρτησία. Ο πατέρας του Οδυσσέα Ανδρούτσου, ο Ανδρέας, ήταν κλεφταρματολός στη Ρούμελη και ο Αλή Πασάς τον κυνήγησε άγρια. Μετά από μερικά χρόνια, ο Αλή Πασάς, βλέποντας τον μικρό Οδυσσέα και γνωρίζοντας ότι ήταν γιος του παλαιού αρματολού και κλέφτη, τον οποίο ο ίδιος είχε κυνηγήσει, τον πήρε στα Ιωάννινα, στην περίφημη αυλή του, όπου και έμαθε τις πολεμικές τέχνες και έλαβε μέρος σε σημαντικές επιχειρήσεις του Πασά των Ιωαννίνων. Ήταν μια σχολή στρατηγικής, διπλωματίας, αυταρχικότητας, γενναιότητας και αίματος. Με την έκρηξη της Επανάστασης, ο Ανδρούτσος έστρεψε τα όπλα εναντίον των Τούρκων. Η ευδοξότερη μάχη του ήταν αυτή στο Χάνι της Γραβιάς. Με 120 στρατιώτες τα έβαλε με την περίφημη στρατιά του Ομέρ Βριώνη, που αποτελείται από 8.000 έμπειρους πολεμιστές. Σε λίγες ώρες ο Ομέρ Βριώνης μέτρησε 300 νεκρούς και 800 τραυματίες. Αντίθετα, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος έχασε μόνο 6 άνδρες. Ωστόσο, ο ιδιαίτερος χαρακτήρας του και η έντονη ιδιοσυγκρασία του τον έφεραν συχνά σε σύγκρουση με τους συμπολεμιστές του, αλλά κυρίως με τους πολιτικούς. Κήρυξε την Επανάσταση, ελευθέρωσε τη Λιβαδιά, αλλά αντί να το εκτιμήσουν αυτό οι κοτσαβάθες, άρχισαν να τον κυνηγούν περισσότερο, γιατί ανέβαινε το ανάστημά του
Οι συγκρούσεις αυτές είχαν ως αποτέλεσμα τις συνεχείς προσπάθειες δολοφονίας του Οδυσσέα Ανδρούτσου. Αναφέρονται επίσης 3 απόπειρες δολοφονίας, οι οποίες συνέβησαν σε ένα διάστημα ελάχιστων ημερών στο Ναύπλιο. Δεν τον ήθελαν, δεν άκουγε. Δεν υποχωρούσε κυρίως στον Μαυροκορδάτο και στον Κολέτη. Καθόταν ο Ανδρούτσος στο σπίτι του, στο Ναύπλιο, μπροστά από ένα παράθυρο και είχε στην αγκαλιά του τη μικρή κόρη του Νικηταρά. Ακούστηκε ένας πυροβολισμός, προφανώς όμως ρίχτηκε από πολύ μακρινή απόσταση, γιατί η σφαίρα ίσα που ακούμπησε το πόδι του κοριτσιού. Πήγε ο Νικήτας λοιπόν με τη σφαίρα στη δίκηση και άρχισε να διαμαρτύρεται. Τότε πετάχτηκε ο Ιωάννης Κολέτης και του είπε «Νικητά, άστα αυτά και πήγαινε σπίτι σου». Δηλαδή ήταν μια διαδικασία στην οποία ο Ανδρούτσος έπρεπε κάθε φορά να προσέχει τα νότα του, διότι παντού υπήρχαν εχθροί. Μετά τις απόπειρες δολοφονίες, ο Ανδρούτσος κάνει το μεγάλο ατόπιμα να συνεργαστεί με τους Τούρκους. Μετάνιωσε όμως και παραδόθηκε στους εχθρούς του. Δεν ευδοκίμησε αυτή η συνεργασία ή ο ίδιος το μετάνιωσε κάποια στιγμή και αποφάσισε ότι έπρεπε να ξαναγυρίσει στους συντρόφους του. Έτσι γύρισε στο σύντροφό του τον Κούρα και παραδόθηκε. Κατηγορήθηκε ότι είχε περιέλθει σε μυστικές συνεννοήσεις και συμφωνίες με τους Τούρκους. Κατόπιν αυτού ο Ανδρούτσος παραδόθηκε στις ελληνικές αρχές, όπως ήταν στην ιδιοσυγκρασία του, στο χαρακτήρα του. Ήταν γνήσιο παλικάρι, δεν θα ανέχονταν μια τέτοια κατηγορία και παραδόθηκε στην ελληνική διοίκηση προκειμένου να δικαστεί. Ο Κολέτης με επιστολή ζητάει από τον Κούρα τη δολοφονία του Ανδρούτσου. Το έλεγε είναι φροντίδα πλέον ο Ανδρούτσος να μην αποτελέσει κίνδυνο για το έθνος. Ο Γκούρας έστειλε επιστολή στον φρούραρχο της Ακροπόλεως, το Μαμούρι, που ήταν πρωτοπαλίκαρό του, στην οποία το έγραφε συνθηματικά «Φρόντισε να πουλήσει το λάδι». Πούλησε γρήγορα το λάδι για να μην πέσει η τιμή του και χαθεί. Τις πρωινές ώρες της 5ης Ιουνίου του 1825, το σακατεμένο πτώμα του Οδυσσέα βρέθηκε πεσμένο κάτω από τον πύργο του Γουλάου που ήταν φυλακισμένος. Αμέσως έσπευσαν να υιοθετήσουν την άποψη ότι προσπάθησε να διαφύγει χρησιμοποιώντας διάφορες τριχές, τις οποίες κατά κάποιον τρόπο είχε προμηθευτεί, και δεν τα κατάφερε, κόπηκε η τροχιά, έπεσε κάτω και σκοτώθηκε. 3 μέρες μετά το θάνατό του, η Εφημερής των Αθηνών δημοσίευσε ότι ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, το λιοντάρι της Ρούμελης, βρήκε το θάνατο που του άρμοζε. Για πολλά χρόνια οι Έλληνες πίστευαν ότι ο Ανδρούτσος αυτοκτόνησε. Η αλήθεια όμως βάραινε το στρατιώτη Κωνσταντίνο Καλατζή, που τη μοιραία βραδιά φύλαγε σκοπιά στην Ακρόπολη. Ο Καλατζής την αποκάλυψε στο δικηγόρο Σπύρο Φόρτη την 3η μέρα των Χριστουγέννων του 1863. Ύστερα βέβαια από πιέσεις του Φόρτη. Στην αρχή του είπε «Τώρα αυτά περάσανε, τι τα θέλεις και τα γυρεύεις, μην τα συζητάς». Μετά όμως από έντονη πίεση του Φόρτη άρχισε να του λέει τις πραγματικές συνθήκες θανάτου του Ανδρούτσου. Αφηγήθηκε ακριβώς με ονόματα, γιατί κρύφτηκε μέσα στη σκιά και όλα αυτά, και παρακολουθούσε ακριβώς με ονόματα αυτών που συμμετείχαν στη δολοφονία και την κατακριούργηση του Οδυσσέα. Τη νύχτα μεταξύ 4ης και 5ης Ιουνίου, ο Ιωάννης Μαμούρης, ο Παπακώστας Τζαμάλας, ο Μήτρος Τρενταφυλλίνας και ο στρατιώτης Θεοχάρης από το Λιδωρίκι μετέβησαν στον Ενετικό Πύργο, άλλαξαν τον Καλατζή που ήταν φουρνός τότε
και εισήλθαν μέσα στο κελί του Ανδρούτσου. Μόλις μπήκανε στο κελί, ο Ανδρούτσος σηκώθηκε, άρχισε να βρίζει τους υποψήφιους δολοφόνους, λέγοντας ότι ξέρω πολύ καλά ποιοι είστε και γιατί ήρθατε εδώ μέσα, ξέρω πολύ καλά ποιος σας έστειλε, αν μου λύνατε το ένα χέρι θα βλέπατε ποιος είμαι κι εγώ. Αυτές εδώ τις απιοκυλιές δεν τις συνερίζομαι, αλλά εσύ μωρέ Γιάννη γιατί, εννοούσε τον Μαμούρη. Επειδή ο Ανδρούτσος ήταν εξαιρετικά χειροδύναμος, παρότι εξασθενημένος από την φυλάκιση και δεμένος, δεν μπορούσαν να τον κάνουν καλά. Χρησιμοποίησαν λοιπόν το λεγόμενο στρίψιμο. Αυτό έγκυτο στο στρίψιμο των γεννητικών οργάνων, το οποίο ήταν εξαιρετικά επώδυνο και για λίγα δευτερόλεπτα ακινητοποιούσε το θύμα. Κάποιοι αναφέρουν ότι του συνέθλιψαν τα γεννητικά όργανα με μία πέτρα και ότι με την ίδια την πέτρα το χτύπησαν στο πρόσωπο, στη μύτη και στο στόμα και γι' αυτό υπήρχαν και τα σημάδια αυτά. Ξυλοκοπήθηκε άγρια, στραγγαλίστηκε και πετάχτηκε από τον πύργο κάτω μπροστά στο ναό της Πτέρου Νίκης. Προκειμένου να αποκρυβεί τα τραύματα από τη δολοφονία του, τον γκρέμισαν και από την Ακρόπολη. Η πρώτη, όπως αναφέρεται η ιατροδικαστική έκθεση, ανέφερε αυτά που είδε ο γιατρός, ότι η πτώση, ότι είχε δολοφονηθεί πριν, διότι τα στοιχεία τα οποία είχε του έδειχναν ότι δεν φαίνεται ότι από τη σύγκρουση στο έδαφος επήλθε ο θάνατος και όλα αυτά. Αυτό δεν άρεσε όμως καθόλου και στην αστυνομική διεύθυνση και στην πολιτεία και παρουσιάστηκε μια καινούργια ιατροδικαστική έκθεση που ανέφερε ότι η πτώση του από τον βράχο ήταν και η αιτία του θανάτου του. Ο ηθικός αυτουργός ήταν ο Κολέτης. Ο φυσικός όμως ήταν το πρωτοπαλίκαρο του Ανδρούτσου, ο Γκούρας, που έμεινε στην ιστορία όχι για τη γενναιότητά του, αλλά για τη δολοφονία του καπετάνιου του. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και τις ζωές των αγωνιστών του 1821. Όχι όμως όλων, αλλά ορισμένων που η πατρίδα την οποία απελευθέρωσαν τους φέρθηκε με αχαριστία, ακόμα και με σκληρότητα. Η Μπουμπουλίνα, γυναίκα δυναμική και χειραφετημένη, πήρε μέρος στον αγώνα με δικά της πλοία και δεν δίστασε να ξοδέψει ολόκληρη την περιουσία της για τον αγώνα. Θύμα και αυτή του εμφυλίου πολέμου, εξορίστηκε με απόφαση της τότε κυβέρνησης Κουντουριώτη από τον Ναύπλιο και αναγκάστηκε να εγκατασταθεί στις Πέτσες, όπου και έχασε τη ζωή της. Αιτία, ο έρωτας του γιού της με την Ευγενία Κούτσι, κόρη γνωστής πετσιώτικης οικογένειας. Ελάχιστοι όμως είναι αυτοί που γνωρίζουν, καθώς το γεγονός αυτό αποσιωπήθηκε, ενώ η πολιτεία δεν τιμώρησε ποτέ τους δολοφόνους της. Η ζωή της Μπουμπουλίνας ήταν μια περιπέτεια από την πρώτη ημέρα που γεννήθηκε στις φυλακές της Κωνσταντινούπολης. Ο πατέρας της ήταν φυλακισμένος στις φυλακές της Κωνσταντινούπολης για τη συμμετοχή του στα ορλοφικά και όντας άρρωστος στη φυλακή είχε πάει η μητέρα της, έγκυος στην Μπουμπουλίνα, είχε πάει στην Κωνσταντινούπολη για να τον επισκεφθεί. Δεν πρόλαβε να βγει από τη φυλακή και την έπιασαν οι πόνοι και έτσι η Μπουμπουλίνα γεννήθηκε μέσα στη φυλακή. Σε ηλικία 17 ετών παντρεύτηκε τον πλοίαρχο Δημήτρη Γιάννουζα, με τον οποίο απέκτησε 3 παιδιά. Το 1797 ο Γιάννουζας σκοτώθηκε μετά από συμπλοκή με Αλγερινούς πειρατές.
Ο δεύτερος γάμος της ήταν με τον πλειοκτήτη Μπούμπουλη, ο οποίος έπλεε υπό αγγλική σημαία και την περίοδο των Ναπολεόντιων πολέμων σκοτώθηκε σε ναυμαχία με τους Γάλλους. Από τον Μπούμπουλη είχε 2 κορίτσια και 1 αγόρι. Η Μπουμπουλίνα ύστερα από 2 γάμους είχε 6 παιδιά και μια τεράστια περιουσία. Με την έναρξη της Επαναστάσεως εξόπλισε τα πλοία της και έδωσε και όλη την περιουσία που της είχε αφήσει ο σύζυγός της για τις ανάγκες του αγώνα. Συντηρούσε η ίδια 5 πλοία και ένοπλα επαναστατικά σώματα. Συμμετείχε στην άλωση της Τριπολιτσάς, στην πολιορκία του ναυπλίου, η οποία κράτησε αρκετές μέρες. Οι Τούρκοι μέσα είχαν μείνει από τρόφιμα και από νερό και είχαν αρχίσει πια να τρώνε γάτες, ποντίκια κτλ. Και εκείνη βρισκόταν σε συνεννόηση με κάποιον από τους πασάδες που κρατούσαν αντίσταση. Υποσχέθηκε μάλιστα ότι αν παραδεινόντουσαν, ότι εκείνη θα εγγυόταν την ασφάλεια των γυναικών και των παιδιών τους. Πράγμα το οποίο έγινε. Έγινε γνωστή στο εξωτερικό, στην Ευρώπη, και την θεώρησαν τη νέα Αμαζόνα. Πολλοί την ονόμασαν μάλιστα θηλυκό κολοκοτρώνη. Χαρακτηριστικά ο Φιλίμων αναφέρει απέδευτος μεν όλος, αλλά μεγαλόφρον και ελευθεριάζουσα, ενδεδειμένη ως γυνή και οπλισμένη ως ανήρ. Η πιο πιστική εικόνα της είναι αυτή του Φωνές, που πιστεύετε ότι την παρουσιάζει με πολύ μεγάλη πιστότητα και την δείχνει να έχει μία πιστόλα στο ζωνάρι της. Πολλοί λέγανε ότι δεν εγκατέλειπε ποτέ και το σπαθί της. Η Μπουμπουλίνα κατά τη διάρκεια του αγώνα δεν έχασε μόνο χρήματα, αλλά και τον πρωτότοκο γιο της. Ο μεγάλος της γιος σκοτώθηκε από Τούρκους σε μία μάχη που έγινε έξω από το Άργος, στην περιοχή του Ξηριά. Είναι ένας ξεροπόταμος εκεί που λέγεται Ξηριάς. Δέχτηκε επίθεση από τους Τούρκους, περικυκλώθηκε από τους Τούρκους και σκοτώθηκαν όλοι οι σύντροφοί του. Βέβαια οι Σπετσιώτες ήταν ναυτικοί, δεν είχαν συνηθίσει σε μάχη στην Ξηρά. Αλλά παρόλα αυτά όμως η μάχη δόθηκε στο τέλος σώμα με σώμα και ο Γιάννουζας ήταν από τους τελευταίους από τους συντρόφους του που σκοτώθηκε. Οι Τούρκοι αποκεφάλισαν το γιο της. Η Μπουμπουλίνα, όπως τα έκανε κάθε μάνα, αναζήτησε τον νεκρό γιο της στο πεδίο της μάχης. Η μητέρα Μπουμπουλίνα έψαχνε ανάμεσα στα πτώματα μετά τη μάχη να βρει το σώμα του γιού της, γιατί ήταν αποκεφαλισμένο. Και είναι πάρα πολύ οδυνηρό για μια μητέρα, όσο και δυνατή να είναι, όσο και αντοχές να έχει σαν την Μπουμπουλίνα, παρόλα αυτά ήταν πολύ οδυνηρό να ψάχνει να βρει το αποκεφαλισμένο σώμα του γιού της. Το μόνο που έκανε είναι να βγάλει το μαντίλι της και να σκεπάσει το κομμένο κεφάλι. Έκλαψε για αρκετές μέρες, ήταν σε μια κατάσταση αδράνειας. Από εκεί και μετά όμως σηκώθηκε και έγινε ακόμη πιο δυνατή, ακόμη πιο σκληρή, ακόμη πιο αποφασισμένη. Η εκδίκησή της ήταν ακαριαία. Κατά τη διάρκεια αυτής της αναζήτησης, από την οργή της, σκότωνε όποιον Τούρκο έβρισκε τραυματισμένο. Η εκδίκηση που πήρε είναι να σκοτώνει ως το δυνατόν περισσότερους Τούρκους.
Ο ίδιος ο Ολλανδός πρόξενος αναφέρει ότι την είδα να σκοτώνει, να θυσιάζει στο βωμό του γιού της 3 Τούρκους. Ενημέρωσε τη διοίκηση των Σπετσών για το θάνατο του γιού της με το εξής λακωνικό μήνυμα: «Ο γιος μου είναι νεκρός, αλλά το άργος είναι στα χέρια μας». Όταν έπεσε το ναύπλιο, το νεοσύστατο κράτος παραχώρησε στην Μπουμπουλίνα κλήρος στην πόλη ως ανταμοιβή για την προσφορά της στο έθνος. Ο εμφύλιος παραγμός όμως είχε συνέπειες και για αυτή. Κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου, εξαιτίας της συγγένειάς της με τον Κολοκοτρώνη, είχε παντρέψει την κόρη της την Ελένη με τον μεγαλύτερο γιο του Κολοκοτρώνη, τον Πάνο, αναγκάστηκε, συνελήφθη 2 φορές και αναγκάστηκε να αποσυρθεί στις Πέτσες. Εκεί ζούσε πικραμένη και προδομένη και προσέμενε την απελευθέρωση του Κολοκοτρώνη. Ήταν αντικυβερνητική. Δεν χρειαζόταν να κάνει τίποτα άλλο. Ήταν στη μία παράταξη η οποία έχασε. Στην παράταξη του Κολοκοτρώνη. Δεν φτάνει λοιπόν ότι μόνο την απέλασε, να το πούμε έτσι, τη στείλανε κατευθείαν στις Πέτσες, τη βάλανε στο καράβι με το ζόρι. Είχε ένα σπίτι και τους το πήρε και το σπίτι. Η Μπουμπουλίνα, που συμμετείχε στην απελευθέρωση του ναυπλίου, δεν μπορούσε πλέον ούτε καν να περάσει από την πόλη. Το χειμώνα του 1825 ο Ιμπραήμ έχει αποβιβάσει τις δυνάμεις του στην Πελοπόννησο και σαρώνει την επανάσταση, η οποία κινδυνεύει να σβήσει. Η Μπουμπουλίνα αρματώνει τα πλοία της και ετοιμάζεται για τη μάχη. Τότε ο γιος της αποφασίζει να παντρευτεί μια κοπέλα από γνωστή οικογένεια των Σπετσών. Ο μικρός της γιος, ο Γιώργης, ο Γιάννουζας, από τον πρώτο της άντρα ο γιος, αγάπησε την Ευγενία Κούτσι, μια κοπέλα του νησιού. Η Κούτσιδες ήταν μια πολύ γνωστή οικογένεια στο νησί, αλλά δεν ήθελαν επουδενή το γάμο με τον Γιάννουζα. Ποιος ήταν όμως ο λόγος που η οικογένεια της κοπέλας δεν ήθελε αυτό το γάμο? Επειδή ένας αδερφός της, ετεροθαλής αδερφός της, ο Μανουήλ Λαζάρου ή Ορλόφ, ήταν ήδη παντρεμένος με μία αδερφή της Ευγενίας Κούτσι, οι Κούτσιδες δεν ήθελαν θείος και ανιψιός να παντρευτούν 2 αδερφές και γι' αυτό το λόγο δεν ήθελαν τον γάμο. Οι 2 νέοι κλέβονται και κρύβονται στο σπίτι της Μπουμπουλίνας. Πήγαν λοιπόν εκεί, οι άλλοι το μάθαν απ' έξω, ίσως τους είδαν, τους παρακολούθησαν και κατέφτασε όλο το σόι της κοπέλας έξω από το σπίτι. Και απέτησαν την Μπουμπουλίνα να αφήσει την κοπέλα να πάει στο σπίτι της. Η Μπουμπουλίνα όμως βγήκε στο παράθυρο και τους είπε όχι, η Ευγενία είναι νύφη της Μπουμπουλίνας και δεν πρόκειται να βγει από αυτό το σπίτι. Φαίνεται ότι τους έβρισε με βαριές κουβέντες. Κάποιος όμως από την οικογένεια ήταν ακροβολισμένος στην ταράτσα ενός σπιτιού απέναντι, σήκωσε τον τουφέκι, την πυροβόλησε και τη σκότωσε. Αυτό ήταν το τέλος της. Δεν είναι σίγουρο ποιος την πυροβόλησε. Υπάρχει η εκδοχή ότι ο Φωνιάς ήταν ο αδερφός της, ο ετεροθαλής, ο Μανώλης Λαζάρου. Και υπάρχει και η δεύτερη εκδοχή ότι είναι κάποιος από τους Κουτσέους. Για άλλη μια φορά η ελληνική δικαιοσύνη δεν αντιδρά. Δεν ασκείται καμία δίωξη εναντίον του δράστη, ο οποίος συνεχίζει τη ζωή του ανενόχλητος. Για τα ήθη όμως της εποχής θεωρήθηκε ότι η οικογένεια Κούτσι προάσπιζε την οικογενειακή της τιμή. Γι' αυτό δεν ασκήθηκε και καμία δίωξη. Σκοτώθηκε αυτή η ηρωίδα και κανείς δεν εδιώχθη. Κανείς δεν έπαθε τίποτα. Κανείς δεν πλήρωσε για αυτόν τον φόνο. Γιατί ακριβώς θεωρήθηκε ότι με τη στάση της προκάλεσε το φωνιά της. Ωστόσο υπάρχουν και άλλες εκδοχές που δεν επιβεβαιώνονται. Λέγεται ότι ήταν άνθρωπος του Κουντουριώτη.
Και ο λόγος ήταν όχι η ιστορία του γιού της με την νεαρή Ευγενία, αλλά το γεγονός ότι είχε αποκτήσει τεράστια δύναμη και ήταν η ηγέτιδα μορφή των Σπετσών. Μετά όμως από τον θάνατό της, η οικογένεια Κούτσι δέχτηκε να γίνει ο γάμος και μάλιστα ο Κούτσης αναγνώρισε ως γιο του τον γιο της, τον Γιάννουζα, και του έδωσε και το 1/4 της περιουσίας. Παντρεύτηκαν εξαιτίας του γεγονότος ότι πιθανώς είχε κατά τη διάρκεια της απαγωγής είχε απολέσει την παρθενία της. Το βέβαιο είναι ότι 5 μέρες μετά την αποφυλάκηση του Κολοκοτρώνη, η Μπουμπουλίνα, που είχε ακόμα πολλά να προσφέρει, δολοφονήθηκε χωρίς κανείς να ενδιαφερθεί για την τιμωρία του δράστη. Η Μαντώ Μαυρογένους ήταν τελείως διαφορετική από την Μπουμπουλίνα. Όμορφη, λεπτοκαμωμένη, με ευρωπαϊκές επιρροές, μόρφωση και κουλτούρα. Είχε άλλον αέρα. Ήταν αδύνατο να μην την ερωτευτεί ο Δημήτριος Υψηλάντης. Η σχέση τους προκαλούσε τα συντηρητικά ήθη της εποχής και τρομοκρατούσε πολλούς πολιτικούς ηγέτες, καθώς σήμαινε την ένωση δύο μεγάλων οικογενειών με σαφή φιλορωσικό προσανατολισμό. Έτσι, για κομματικούς λόγους, ο Κολέτης με μηχανογραφίες έδωσε τέλος στη θυελλώδη αυτή σχέση. Η Μαντώ Μαυρογένους προσέφερε όλη της την περιουσία στον αγώνα, αλλά το ελληνικό κράτος δεν αναγνώρισε ποτέ τη συμβολή της. Μάλιστα, κάποιοι τη χλέβαζαν εξαιτίας της προγαμιαίας σχέσης που είχε με τον Υψηλάντη. Όταν υπέβαλε τελικά αίτηση για σύνταξη, ένας απλός υπάλληλος τη ρώτησε: «Και τι κάνατε εσείς για τον αγώνα?» Η απάντηση της Μαυρογένους, που έφυγε από τη ζωή πάμφτωχη και ξεχασμένη, ήταν περήφανη. Με την έναρξη της Επανάστασης, η αριστοκρατική Μαντώ Μαυρογένους πηγαίνει στο νησί της, στη Μύκονο, και ξεσηκώνει τους κατοίκους εναντίον των Τούρκων. Έφτιαξε με τα χρήματα που είχε κληρονομήσει από τον πατέρα της 6 καράβια και μάλιστα κάποια από αυτά τα δικούσε η ίδια. Ξόδεψε όλη την πατρική περιουσία για τις ανάγκες του αγώνα, πράγμα που την έφερε σε διάσταση τόσο με τη μητέρα της όσο και με την αδερφή της. Μάλιστα, που Πουκεβίλ λέει ότι έφτασε στο σημείο να πληρώνει 16 λόχους Ελλήνων από 50 άνδρες ο καθένας, αντιλαμβάνεστε, 800 άτομα, και εκτός από αυτό επλήρωνε και τις οικογένειές τους. Οι συγκλονιστικές επιστολές της προς τις Παριζιάνες και τις Αγγλίδες εντυπωσιάζουν και συγκινούν. Μάλιστα, μία από τις επιστολές της έπεσε στα χέρια του νεαρού τότε συγγραφέα Βίκτορος Ουγκό, ο οποίος επηρεάστηκε βαθιά από την ιστορία της Μαντός και της Ελληνικής Επανάστασης. Μάλιστα, σε μία επιστολή έγραφε: «Λακταρώ μία ημέρα μάχης όπως εσείς λαχταράτε μία νύχτα χορού». Η νεαρή Μαντώ γνωρίζεται με τον Δημήτριο Υψηλάντη και έτσι ξεκινά ένας έρωτας στα χρόνια της Επανάστασης. Η Μαντώ ήταν περί τα 25 ετών και περί τα 30 ήταν ο Δημήτριος Υψηλάντης. Αν και υπήρχε τεράστια διαφορά στην εμφάνιση, ο Υψηλάντης ήταν κοντός, καραφλός, παχής. Αυτή ήταν υψηλή, επιβλητική γυναίκα με ευρωπαϊκή παρουσία και συμπεριφορά. Ερωτεύτηκαν, απέκτησαν σχέση, αραβωνιάστηκαν και είχαν προγραμματίσει να παντρευτούν μόλις τελείωνε ο αγώνας. Η Μαντώ, σίγουρη για τον επικείμενο γάμο τους, ποτέ δεν ένιωσε την ανάγκη να κρύψει τη σχέση της με τον Υψηλάντη. Και αυτό προκαλούσε και κάπως τους συντηρητικούς άνδρες της Ανατολής. Δηλαδή στο στρατόπεδο έμενε στη σκηνή του Υψηλάντη. Και άρχισαν τα πικρόχολα σχόλια.
ο πρίγκιπας τρέχει πίσω από τα φουστάνια της φραγκοφορεμένης Μικονιάτισσας. Ήταν αραβωνιασμένη, είχε υποσχεθεί, είχε δηλώσει ο Υψηλάντης ότι θα την παντρευτεί βέβαια μετά την απελευθέρωση της πατρίδας. Καθόλου τυχαία ξεκινά μια φήμη ότι απατά τον Υψηλάντη. Δυστυχώς βγήκε μια φήμη ότι η Μαντό είχε παράλληλη σχέση με έναν Βρετανό, τον Μπλακέρ, ενώ είχε σχέση και με τον Υψηλάντη. Είναι ένας Άγγλος ο οποίος συνόδευε τη δεύτερη δόση του δανείου από την Αγγλία. Φαίνεται ότι ο Κολέτης, ο οποίος ήταν ο μέγας συνωμότης, σφύριξε στο αυτί του Υψηλάντη ότι ο Μπλάκερ έχει σχέσεις με την Μαντό και έτσι η σχέση τους μεταξύ της Μαντούς και του Υψηλάντη ψυχράνθηκαν. Αυτό βέβαια δεν αληθεύει. Όπως μνημονεύει ο Ιταλός λόγιος το Μαζέο από κατηδίαν συζήτηση που είχε με την Μαντό, το εκμυστηρεύτηκε η Μαντό ότι ο μόνος άνδρας που είχε ερωτευτεί στη ζωή της ήταν ο Υψηλάντης. Επηρεασμένος όμως ο Υψηλάντης από αυτές τις διαδόσεις, χάλασε τη σχέση του και διέλυσε τον Αραβώνα με τη Μαντό, η οποία από εκεί και μετά προσπαθούσε να τον πείσει ότι ήταν αθώα για να συνεχίσουν και να παντρευτούν. Ο Κολέτης κατηγορείται ότι είχε οργανώσει και την απαγωγή της Μαυρογένους από κουκουλοφόρους που τη μετέφεραν στη Μύκονο για να χωρίσει από τον πρίγκιπα. Ο φόβος του Κολέτη ήταν ότι δύο νεαροί αριστοκράτες θα δημιουργούσαν μια ισχυρή ρωσική επιρροή. Με τις ραδιουργίες του τελικά τους χώρισε και ο έρωτας έδωσε τη θέση του στην κατάθλιψη και την περιφρόνηση. Οι δύο εραστές δεν ξαναμίλησαν ποτέ. Ο Κολέτης είχε νικήσει. Κατά τη διάρκεια της Τρίτης Εθνοσυνέλευσης το 1827 κατηγόρησε τον Υψηλάντη για αθέτηση γάμου και επέμενε να διαβαστεί μία επιστολή στην οποία μάλιστα σύμφωνα με τα λεγόμενά της είχε επισυνάψει και μία γραπτή βεβαίωση του Υψηλάντη ότι μόλις η πατρίδα απελευθερωνόταν θα έρχονταν σε γάμο κοινωνία. Η προσπάθειά της να αναγνωστεί η επιστολή αντιμετωπίστηκε με ηρωνία και πικρόχολα σχόλια. Στην αναφορά αυτή κατηγορούσε τον Υψηλάντη, τον Δημήτριο Υψηλάντη, για παρθενοφθορία και για αθέτηση της υπόσχεσης γάμου. Πάντως μέχρι το θάνατό της, το μίσος της για τον Υψηλάντη ήταν πάρα πολύ έντονο. Όλη αυτή η αγάπη μετατράπηκε σε μίσος και λέγεται ότι όταν πέθανε ο Υψηλάντης το 1832 η ίδια το απέδωσε στη Θεία Δίκη σαν μια τιμωρία του ιδίου για αυτά που της έκανε. Σύμφωνα όμως με την παράδοση, όταν το 1832 ο Δημήτριος Υψηλάντης πέθανε, η Μαντό, η οποία έμενε απέναντι από το σπίτι του, στο ναύπλιο, πήγε η ίδια, τον νεκροστόλησε και τον ακολούθησε στην κηδεία μαυροφορεμένη μια τραγική ανήπαντρη χήρα. Η Μαντό είναι χαρακτηριστική περίπτωση ηρωίδας που η προσφορά της απαξιώθηκε εξαιτίας των πολιτικών σκοπιμοτήτων. Την εποχή του διωγμού της από Κολέτη κλπ. Έβαλαν φωτιά στο σπίτι της. Και εμφανίζεται ένα στρατιωτικό σώμα να σβήσει τη φωτιά. Μπαίνουν λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί μέσα, σβήνουν εύκολα τη φωτιά και αρχίζει το πιάτσικο. Αδειάζουν όλο το σπίτι. Και το τραγικό είναι ότι ο Τσαούσης της αστυνομίας του ναυπλίου που το μαθαίνει γίνεται έξαλλος. Σύμφωνα με μία εκδοχή. Και γίνεται έξαλλος όχι διότι κλέβανε, αλλά διότι το έμαθε τελευταίος. Και σπέβδει και αυτός να κλέψει, αλλά βεβαίως ως τελευταίος πήρε και τα λιγότερα πολύτιμα. Η ίδια παραπονείται.
Και λέει, αυτή είναι η ανταμοιβή μου για τους αγώνες και τα έξοδα τα οποία έκανα. Ο Καποδίστριας σεβάστηκε τη Μαυρογένους, αλλά όταν δολοφονήθηκε έμεινε απροστάτευτη στις βουλές των Κολέτη και Μαυροκορδάτου. Επί Καποδίστρια της απονεμήθηκε ο βαθμός του αντιστρατήγου, της παραχωρήθηκε και ένα σπίτι στο Ναύπλιο και ένα μικρό βοήθημα 80 φοινίκων, το οποίο συμπλήρωνε από την ενοικίαση μερικών δωματίων του σπιτιού και ενός ισόγειου καταστήματος. Το 1831 διώχθηκε από το Ναύπλιο κατόπιν συνωμοτικών ενεργειών του Κολέτη και του Μαυροκορδάτου και πέρασε αρχικά στην Μύκονο και στη συνέχεια στην Πάρο. Η τότε ελληνική πολιτεία τιμώρησε σκληρά τη Μαντό για τους αγώνες της. Κάποια στιγμή φτωχή πια, γιατί είχε διαθέσει όλη την περιουσία στον αγώνα και δεν της είχε απομείνει τίποτε παρά μόνο το σπίτι στο οποίο έμενε, ζήτησε από το κράτος μια μικρή βοήθεια. Την κάλεσε ένας υπάλληλος που είχε μπροστά του τα χαρτιά της και την αίτησή της και όταν την είδε τη ρώτησε: «Και τι κάματε εσείς για την πατρίδα?» Πολύ σεμνά η Μαντό του απάντησε: «Τίποτα». Επί Όθωνα λαμβάνει μια πενιχρή σύνταξη ως χήρα και απόμαχος. Η Μαντό στέλνει μια περήφανη επιστολή στον Όθωνα, όπου του εξιστορεί τα αυτονόητα. Η συνεισφορά μου ήταν η καταβολή της περιουσίας μου, ολόκληρης της τεράστιας περιουσίας μου, και το μόνο που ζητώ είναι μια αξιοπρεπή σύνταξη. Αυτή που μου δίνεται δεν μου φτάνει ούτε για το μισθό της υπηρέτριάς μου. Η αναφορά αρχιοθετήθηκε και αγνοήθηκε. Δηλαδή το ελληνικό κράτος, το οποίο δημιουργήθηκε κυρίως από τα χρήματα της Μαντός, της αρνήθηκε μια αξιοπρεπή ζωή για τα τελευταία της χρόνια. Ωστόσο η περιπέτειά της δεν σταματά εκεί. Η κρατική αναλγησία ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Με χρήματα της μητέρας, διότι πια είχε καταστραφεί, προσπάθησε να αγοράσει ένα σπίτι. Εκεί είχε μια άλλη δυσάρεστη έκπληξη. Το σπίτι ήταν από τα εθνικά. Δηλαδή από τα σπίτια που ανήκαν στο ελληνικό κράτος. Βγήκε σε δημοπρασία, το αγόρασε και αργότερα ακύρωσαν τη δημοπρασία. Με αποτέλεσμα να χάσει και το σπίτι και τα χρήματά της. Ουδής της επέστρεψε τα χρήματα και το πήρε τρίτος. Και αυτή φιλοξενήθηκε σε ένα δωμάτιο από τον Σουλιώτη οπλαρχηγό Φωτομάρα στο σπίτι του. Τέτοιος ήταν ο ξεπεσμός της και η αχαριστία που δείξανε οι Έλληνες απέναντί της. Η Μαντό Μαυρογένους πέθανε το 1840 σε ηλικία 44 ετών. Ήταν φιλοξενούμενη σε ένα φιλικό της σπίτι από τη Φοηδή Πυρετό. Η κηδεία της έγινε στην Πάρο. Η σωρός της πέρασε από τους κεντρικότερους δρόμους του νησιού και κατέληξε στην Εκατονταπηλιανή, όπου εψάλλει νεκρόσιμος ακολουθία. Αυτή ήταν λοιπόν η ζωή και το τέλος μερικών από τους πιο σημαντικούς ήρωες της Ελληνικής Επανάστασης. Όμως για την ελευθερία αγωνίστηκαν χιλιάδες και δυστυχώς οι περισσότεροι δεν τιμήθηκαν όπως τους άξιζε από την πολιτεία. Βέβαια, όπως είπαν πολλοί, η δικαίωσή τους ήταν η λευτεριά και η αναγνώριση του λαού που ξεχώριζε εύκολα αυτούς που αγωνίστηκαν για τη λευτεριά και αυτούς που απλά την εκμεταλλεύτηκαν. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά.